Καλημέρα και από εμένα. Θα ήθελα με τη σειρά μου και εγώ να ευχαριστήσω για την αποδοχή της εργασίας μας, η οποία σχετίζεται με την νέα αποτελεσματικότητα των βιολογικών παραγόντων στους ηλικιωμένους ασθενείς με ύφνη. Έχει υπολογιστεί ότι οι ιδιοπαθείς φλεγμονώδη νόσου του εντέρου έχουν επηρεάσει περίπου 6,8 εκατομμύρια ανθρώπους παγκοσμίως. Ενώ είναι γνωστό ότι η ηλικιακή τους κατανομή είναι διφασική, με την πρώτη κλιμάκωση να εμφανίζεται στα 30 με 40 έτη και τη δεύτερη στα 60 με 70. Η αιτιολογία τους είναι επίσης γνωστό ότι είναι πολυπαραγωγική, καθώς εμπλέκονται γενετικοί και περιβαλλοντικοί παράγοντες, αλλαγές στο εντερικό μικροβίωμα και διαταραχές στο ανασωπητικό σύστημα. Λίγα λόγια για τις ύφνες στους ηλικιωμένους τώρα. Έχει υπολογιστεί ότι περίπου 10 με 15% των νέων διαγνώσεων ύφνε αφορούν ηλικιωμένους ασθενείς και ως τέτοιοι ορίζονται οι ασθενείς που έχουν ηλικία μεγαλύτερη ίση των 60 ετών. Σε αυτή την ηλικιακή ομάδα φαίνεται ότι η επίπτωση των ύφνε έχει ραγδαία αύξηση τα τελευταία χρόνια. Η ελκώδης κολίτιδα τώρα είναι αυτή που συναντάται πιο συχνά στην ηλικιακή αυτή ομάδα, με ποσοστό περίπου 50-80%, ενώ όταν αυτή συναντάται είναι πιο συχνά αριστερόπλευρα. Η νόσος κρόν από την άλλη συνήθως παρουσιάζεται με το φλεγμονώδη φαινότυπό της, ενώ πιο συχνή της εντόπιση είναι το παχυέντερο. Οι αλλαγές στο φαινότυπο ή η επέκταση της εντόπισης αντίστοιχα για την ελκώδη κολίτιδα φαίνεται ότι δεν είναι συχνές, δηλαδή ποσοστό κάτω από 10%, ενώ η πορεία των ύφνες στους ηλικιωμένους συνήθως είναι η ποιότερη και οι εξωτερικές εκδηλώσεις εμφανίζονται λιγότερο συχνά συγκριτικά με τους νεότερους ασθενείς. Τις τελευταίες δύο δεκαετίες έχουμε δει όλοι ότι έχει έρθει επανάσταση με τη χρήση των βιολογικών παραγόντων. Ωστόσο, μόνο 1-10% των ηλικιωμένων ασθενών με ύφνε λαμβάνουν βιολογικό παράγοντα και οι αιτίες είναι αρκετές. Είτε αυξημένη η ηλικία τους με την ευπάθεια που συνήθως τη συνοδεύει, είτε οι αρκετές συνοσηρότητες που έχουν ηλικιωμένοι και τα πολλά φάρμακα που χρειάζεται να παίρνουν για αυτά, είτε η συχνότερη εμφάνιση ανεπιθύμητων ενεργειών που βλέπουμε σε αυτούς. Επίσης, μόνο το 2-4% των ηλικιωμένων ασθενών με ύφνε εντάσσονται στις κλινικές μελέτες αποτελεσματικότητας και ασφάλειας των φαρμάκων, και αυτό γιατί συνήθως υπάρχουν ηλικιακοί περιορισμοί. Όλα αυτά έχουν οδηγήσει στο να έχουμε περιορισμένα δεδομένα για την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα των βιολογικών παραγόντων στην ηλικιακή αυτή ομάδα. Σκοπός λοιπόν της μελέτης μας ήταν η εκτίμηση της αποτελεσματικότητας της χορήγησης βιολογικών παραγόντων στους ηλικιωμένους ασθενείς, δηλαδή αυτούς μεγαλύτερης ίσης ηλικίας με από τα 60 έτη, με ιδιοπαθή φλεγμονώδη νοσήματα του εντέρου. Η μελέτη μας ήταν αναδρομική. Εντάχθηκαν ηλικιωμένοι ασθενείς που ξεκίνησαν αγωγή με βιολογικούς παράγοντες, είτε anti-TNF και ειδικά infliximab ή adalimumab, είτε ustekinumab είτε vedolizumab, και αξιολογήθηκε η ύφεση στις 54 εβδομάδες θεραπείας. Στην νόσο Κρόνος η ύφεση ορίστηκε τη μέση DAI κάτω από 150, ενώ στην ελκώδη κολίτιδος η ύφεση ορίστηκε το συνολικό μάγιο σκορ κάτω από 2. Και στον πίνακα, στους δύο πίνακες βλέπουμε στον πρώτο, θυμίζουμε λίγο τους μεταβλητές που απαρτίζουν το CDAI, ενώ στο δεύτερο το μάγιο σκορ. Έτσι λοιπόν, συνοψίζοντας, τα κριτήρια επιλογής μας ήταν ασθενείς με διάγνωση ύφνε με ηλικία πάνω από το 60, που τέθηκαν σε αγωγή με βιολογικό παράγοντα και αξιολογήθηκε η ύφεση στις 54 εβδομάδες θεραπείας, ενώ δεν υπήρξε κάποιο κριτήριο αποκλεισμού. Στη μελέτη μας λοιπόν συμπεριλήφθηκαν 121 ασθενείς με ύφνε, από τους οποίους 92 είχαν νόσο Κρόν και 29 είχαν ελκώδη κολίτιδα. Στις ενδείξεις τώρα χορήγησης των βιολογικών παραγόντων, πιο συχνή αιτία φάνηκε ότι ήταν η προηγούμενη αποτυχία ή ανάγκη αντικατάσταση των κλασικών ανοσοκατασταλτικών φαρμάκων με ποσοστό περίπου 30%. Ακολούθησε η σοβαρή ελκώδης κολίτιδα και η εξάρτηση στα κορτικοστεροειδή, ενώ λιγότερο συχνές αιτίες ήταν η παρουσία περιπληκτικής νόσου και η θεραπεία της μεταχειρητικής υποτροπής. Στις 54 εβδομάδες θεραπείας τώρα φάνηκε ότι κλινική ύφεση παρατηρήθηκε στους 59-121 αυτούς ασθενείς, δηλαδή ποσοστό κοντά στο 49%. Επιμέρους ανάλυση των δεδομένων τώρα δεν ανέδειξε στατιστικά σημαντικές διαφορές μεταξύ της επίτευξης ύφεσης στους ασθενείς που έλαβαν τους διάφορους βιολογικούς παράγοντες, και στο σχήμα της διαφάνειας βλέπουμε λίγο αναλυτικά τα δεδομένα για το καθένα από αυτούς τους παράγοντες. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι το infliximab έλαβαν 36 ασθενείς και εμφάνισαν ύφεση 19 από αυτούς, ποσοστό δηλαδή περίπου στο 53%. Ακολούθησε το adalimumab, το οποίο το έλαβαν 32 με αντίστοιχο ποσοστό ύφεση στο 50%, ενώ στη συνέχεια ήταν το vedolizumab με ύφεση στο 48% και τέλος το ustekinumab με 43% περίπου ύφεση.
Συμπερασματικά λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι οι βιολογικοί παράγοντες έχουν ποσοστά ανταπόκριση στους ηλικιωμένους ασθενείς παρόμοια με αυτά που βλέπουμε στο γενικό πληθυσμό ασθενών με ύφνη. Ευχαριστούμε πολύ.